κάνει και εδώ και σήμερα θα παίξει με το A Lifetime of Realistic Simulations. Δεν είναι και τέλειο παιχνίδι, σας λέω. Αν θέλετε το κατεβάσετε, αν θέλετε το κατεβάσετε. Ξαρχίσουμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε, διαλέξουμε κορίτσι αγόρι. Θα διαλέξω και φυσικά αγόρι. Λοιπόν, ωραία. Το κάνω μαύρο, δεν ξέρω γιατί. Είναι, το λένε, όχι, το λένε Ρίκη και το όνομα και το επίθετο θα είναι Μακέντζι. Μαύρος, ωραία. Καφέ μασκάλα. All right, listen up now. Before we send you out into the world, you're going to have to make some important decisions. Okay. You see, the choices you're about to make will affect your character's traits, strengths, and weaknesses in-game. Εντάξει. You know this is about your future, right? Ναι. You should get started right away. Once you're done with these, you'll be ready to face whatever's out there, for sure. Λοιπόν, λοιπόν, επειδή εγώ δεν προτιμώ τη σφαλιάρα, θα πάρω μπουνιά ή σφαλιάρα. Μια σφαλιάρα. Μπουνιά και βέβαια. Oh, this one's important. Ναι. Α, η καριέρα μας. Λοιπόν, εδώ έχουμε κάτι, λογικά δάσκαλος, κλέφτης, εργάτης, άνεργος, ζωγράφος, πυροσβέστης, αστυνομικός, θα γίνω... δάσκαλος. Ναι, δάσκαλος. Δάσκαλος. I think you made the right choice. Means of strength. Εγώ θα πηγαίνω μετά το ποδήλατο. You're doing great. Ναι, ωραία. Λοιπόν, μένω σε μια βίλα και φυσικά σε μια βίλα. Nicely done. Ωραία. Τώρα εδώ. Ωραία, τι σχέση έχει αυτό με τη ζωή μου. Πάρω την μεσαία. Okay, next one. Δεν παίρνω 85άρες. Και φυσικά, καλά, τώρα έχω μπερδευτεί εδώ. Μου αρέσει και η πολύ γάτα. Και ο σκύλος μου αρέσει. Σκέφτομαι τώρα, λοιπόν. Λέω να πάρω... σκύλο. Oh, yes. Λοιπόν, το ναρκωτικό λέω. Τι, αν θέλω καφέ, ποτό ή τσιγάρα. Ακούστε, λοιπόν. Ο καφές δεν κάνει καλό, ούτε πολύ καφές δεν θα μπορείς να κοιμηθείς. Το ποτό θα πεθάνεις, τσιγάρα θα πεθάνεις αργά. Τσιγάρα λέω, καφέ. Are you feeling all right? Ωραία, choose the amount of profit, insurance, comment, bla bla bla. Λοιπόν, θα πάω να φτιάξω το αμάξι μου. Δεν έχω, όχι δεν θέλω. Fire damage, health, this cell phone car. You seem to be turning a bit pale. Όχι. Shoes, must be good. Τι! Ποιος ψυχοπαθής έχει κάτω στην τουαλέτα του. Λογικά πείτε μου τώρα. Τέλος πάντων θα διαλέξω αυτό το πέρα, δεν ξέρω γιατί. I don't know how to tell you this, but you're almost dead. Γιατί πέθανε. Choose
μου. Εδώ έπρεπε να έχει ένα όνομα. Να λέει το όνομά μου, Ρίκ, Μακάσου. Έλα πάλι. 72, μια χαρά. Μαγιά και θα εμφανιστεί το παιχνίδι. 3, 2, 1. Να είμαστε. Να παίξουμε πιο πέρα το περίεργο παιχνίδι. Παύλα χαζό. Λοιπόν, εδώ έχουμε το slot και θα βάλουμε create a custom word. Θα κάνω ξέρω εγώ ένα πακιστανό μαύρο. Δεν είμαι ρατσιστής. Απλά λέω. Θα έχει make-up, ροζ make-up, όχι ροζ, μπλε, αυτό make έχει, μπλε make-up, τα μαλλιά του θα είναι έτσι, όχι, έτσι, όχι, δεν φαίνεται τα μάτια του έτσι, θα είναι έτσι, θα έχει make-up. Τα μαλλιά του θα είναι άσπρα. Θα είναι μόκρο. Τα μάτια του θα είναι ανάποδα. Ο Super Saiyan μοιάζει. Έτσι το παππούλι. Έτσι θα είναι τεράστια. Θα έχει και μουσι. Θα είναι και θυμωμένος. Θα φορά και γυαλούπες. Θα είναι και πια τα μάτια του. Θα είναι και πολύ μακριά το ένα από το άλλο. Το στόμα του θα είναι πολύ χαμηλά. Ο λαιμό δεν θα έχει λαιμό. Δεν θα έχει λαιμό. Σαν κόμπλιν μοιάζει. Ο λαιμός θα είναι τεράστιο. Βασικά δεν θα έχει λαιμό. Στο κεφάλι θα είναι λίγο στραβό και θα είναι γιγάντιο. Και το όνομά θα είναι Job. Θα είναι Job, δουλειά. Job, δουλειάς, the weirdo. Βασικά γράφεται έτσι, γρήγορα. The fucker. Job the fucker. Job the fucker. Δεν ξέρω αν αυτό είναι καλά έτσι. Yes. The virgin wedding of Leonardo Order. No. Yes. Κάτι αυτό. Δεν ξέρω πώς θα δουλέψει να το φανάζουν. Άντρα χωρίς λαιμό, έλα εδώ, στραβό κεφάλι. Πώς είναι έτσι καλέ, σαν συνταξιούχος. Ωραία. Και εδώ λέει the burn, ωραία. Και αυτό. Και είμαστε εδώ. Να είμαστε. Ωραία. Λέω να το κλείσω εδώ το βίντεο. Γεια σας. Και κάντε like αν σας άρεσε το βίντεο. Κάντε ένα subscribe αν δεν είστε subscribe. Και ευχαριστώ και γεια σας.